Γεια σου Χρυσούλα. Χιόνισε και από το Σάββατο μέχρι τώρα δεν σταμάτησε ούτε ένα λεπτό. Βλέπεις, είναι όλα άσπρα, κλειστά όλα τα δρόμοι, δεν μπορούμε να κυκλοφορούμε με τίποτα. Βλέπεις το δρόμι, τα δρόμοι είναι αυτά. Δεν ξέρω, μπορεί να το βάζουν κάτι έτσι σαν λυσίδες πάνω το τροχός και μέχρι πάνω, δεν ξέρω, μέχρι πάνω σταματήσουν και που πίσω. Κλειστά όλα τα δρόμοι, έχει κόσμο πέθανε, ξέρω εγώ, πολλά κακοκαιρία. Και το βλέπεις, μέχρι τώρα έτσι χιόνισε και είμαστε εδώ, βαρεθήκαμε, θέλουμε να πάμε πίσω γιατί είμαστε σπίτι κάθε μέρα, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Μακάρι αύριο ή μεθαύριο να σταματήσει, να ανοίξουν το δρόμο και να πάμε ένα αεροδρόμιο και να τελειώσουμε αυτό το πράγμα, γιατί βαρέθηκα κάθε μέρα κρύο και δεν μπορούμε ούτε να... θέλουμε πετρέλαιο συνέχεια, κρύο νύχτα, δεν μπορούμε να κοιμηθούμε. Καλά, τι να κάνουμε. Άτσι, όλοι μας να κάνουμε όνειρα στο χιόνι. Και εγώ να κάνω όνειρα να κάνουμε ένα χιόνι. Άτσι, γεια σας. Γεια.